Ξέχνα όσα ήξερες για την πλαστική χειρουργική. Ακόμα και σήμερα υπάρχουν 3 μεγάλοι μύθοι που σταματούν τον κόσμο από το να κάνει την αλλαγή που επιθυμεί. Πάμε να τους καταρρίψουμε. Μύθος πρώτος. Το αποτέλεσμα θα φαίνεται ψεύτικο ή υπερβολικό. Η σύγχρονη πλαστική χειρουργική δεν παραμορφώνει. Στόχος μας είναι πλέον η φυσικότητα, η αρμονία και το να φαίνεσαι η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου, όχι κάποιος άλλος. Μύθος δεύτερος. Πονάει υπερβολικά. Με τις νέες τεχνικές και τα σύγχρονα πρωτόκολλα, η ανάρρωση είναι πιο ανώδυνη και γρήγορη από ποτέ. Και τρίτον, δεν αφορά μόνο τις γυναίκες. Οι άνδρες πλέον αποτελούν ένα τεράστιο κομμάτι των ασθενών μας. Η πλαστική χειρουργική δεν είναι ματαιοδοξία, είναι επένδυση στην αυτοπεποίθησή σου. Έχεις απορίες? Γράψε μου στα σχόλια ποιος είναι ο δικός σου μεγαλύτερος ενδιασμός.